Ενδιαφέρον βίντεο που δείχνει τις διαφορές, αυτές που δείξαμε. Πρέπει να τώρα. το δούμε. Ναι, αν είναι έτοιμο, θα μου πούνε αν είναι έτοιμο να το δούμε. Μπορώ να μιλήσω εγώ με το κέντρο? Βεβαίως, ναι. Γεια σας. Εδώ πέρα βλέπουμε λοιπόν τις διαφορές μεταξύ ολικής αρθροπλαστικής ισχύου και αρθροπλαστικής επιφανείας. Βλέπουμε λοιπόν ποιο κομμάτι οστού φεύγει στην ολική αρθροπλαστική και πόσο μεγάλο είναι το μόσχευμα. Και σε λίγο θα δούμε τι κομμάτι οστού θα φύγει. Και αντικαθίσταται από το υλικό. Αυτό, ναι. Ναι. Και σε λίγο θα δούμε τι κομμάτι οστού θα φύγει για να μπορέσει να γίνει η αρθροπλαστική επιφανείας. Άρα βλέπετε λοιπόν ότι αφαιρούμε ένα πάρα πολύ μικρό κομμάτι και υπάρχει βεβαίως και ένα μεγάλο πλεονέκτημα στη δεύτερη επέμβαση πέρα από το οστό που δεν αφαιρείται, ότι επειδή είναι πολύ μεγάλη κεφαλή, τέλος πάντων αυτό είναι λίγο πιο τεχνικό κομμάτι, δεν εξαρθρώνονται αυτά τα ίσια. Δηλαδή αυτοί οι ασθενείς μπορούν να κάνουν και σχεδόν όλες τις κινήσεις. Δεν εξαρθρώνονται, εννοείται ότι δεν... Για να εξαρθρωθεί, κοιτάξτε, τώρα να μπούμε λίγο σε απλή αριθμητική. Επειδή τα κεφαλάκια που βάζουμε, το κεφάλι που βάζουμε στην αρθροπλαστική επιφανεία είναι πολύ μεγάλο, για να εξαρθρωθεί πρέπει να περάσει το μισό και πάνω. Δηλαδή πρέπει να μετακινηθεί το πόδι 2 εκατοστά. 2 εκατοστά δεν γίνεται αυτό να μετακινηθεί το πόδι μέσα στην άρθρωση. Είναι πολύ εξαιρετικά μεγάλο. Οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο να εξαρθρωθεί. Μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, να μην φοβάται. Ναι, αυτό το λόγο το βάζουμε σε νέα άτομα. Πολύ ωραίο αυτό. Λοιπόν, το ξαναβλέπουμε εδώ.